το αδιαχώρητο στους σιδηροδρομικούς σταθμούς. Πολίτες ψάχνουν για μια θέση που θα τους οδηγήσει εκτός Ουκρανίας. Στρατιώτες ρίχνουν πυροβολισμούς στον αέρα για να επιβάλλουν την τάξη. Οι πιο τυχεροί κατάφεραν να φύγουν. Bombing has started. It was a crazy night and we are lucky we are here. Άλλοι περίμεναν στα σύνορα μέσα στο βράδυ με θερμοκρασίες χαμηλές και τα παιδιά να αναρωτιούνται τι γίνεται. Панна ім'я Кристина. Забрала дітей. Учекам. Живу рятувати хочеш дітей. Στα σύνορα Πολωνίας, Ρουμανίας και Μολδαβίας κύμα ανθρωπιάς. Local communities came to help refugees, feeding them, supporting them. Τα σύνορα έχουν ανοίξει χωρίς πολλά έγγραφα και ελέγχους. Ένας πατέρας περνάει μαζί με το παιδί του στην Πολωνία, προερχόμενος από το Κίεβο. Ο καθένας και μια ανθρώπινη ιστορία. Κλείδωσαν τα σπίτια τους και έφυγαν χωρίς να ξέρουν πότε θα γυρίσουν. Οι περισσότεροι λένε ότι θέλουν να πάνε προσωρινά εκεί που έχουν συγγενείς και φίλους. Μάλιστα, ο Αλεξέη ψάχνει τρόπο για να έρθει στην Κύπρο. We are going here to Poland and then we may probably go to Cyprus. To our friends. To my friends to stay for when the bombing, the hot. Situation comes down. Όσοι έφυγαν ανησυχούν για αυτούς που έμειναν πίσω. In Kyiv now and they are calling us and telling what is going on and it's awful. Πίσω στο Κίεβο, πολίτες περιμένουν για λίγη βενζίνη, η οποία έφτασε τα 6 ευρώ το λίτρο. Η ανθρωπιστική κρίση πιο εμφανής από ποτέ. Οι κάτοικοι θέλουν να φύγουν όσο πιο μακριά γίνεται. Δεν μπορούν όμως να το πετύχουν όλοι. Ετοιμάζονται για την απόψινή νύχτα, η οποία θα έχει ηχητική υπόκρουση από βομβαρδισμούς.